Αυτό εδώ το σκουπάκι με έχει τρελάνει. Αυτό το σκουπάκι είναι τούμπανο. Είναι τούμπανο και κάνει κάτω από 30 ευρώ. Πάμε να δούμε τι είναι αυτό που σας λέω. Λοιπόν, οπότε αν ψάχνεις μια σκούπα η οποία να είναι φθηνή, να σου λύνει τα χέρια, να είναι εύκολη στη χρήση και να κάνει σοβαρή δουλίτσα, αυτό το σκουπάκι της Primo είναι ό,τι καλύτερο για σένα. Ο κωδικός της είναι Primo PRVC 40449. Χαμηλή κατανάλωση και 600W ολόκληρα. Διαθέτει φίλτρο HEPA που παγιδεύει τη σκόνη και τα αλλεργιογόνα, κρατώντας τον αέρα καθαρό. Και με το διπλό σύστημα φιλτραρίσματος και με το πλενόμενο φίλτρο ξεχνάς τα περιττά έξοδα. Μέσα στη συσκευασία διαθέτει αυτήν εδώ τη λαβή. Η ποιότητά τους δεν είναι και η τέλεια ποιότητα που μπορείς να βρεις σε σκούπα. Είναι πλαστικό ρε παιδί μου και αυτό είναι ένας σωλήνας αλουμινίου. Αλλά ρε παιδιά έχει κάτω από 30 ευρώ. Δηλαδή πραγματικά γλιτώσανε χρήματα από αυτό για να δώσουν εδώ ισχύ και περισσότερη βάση στο να κάνει τη δουλειά της σωστά. Αυτό εδώ, κλακ, κουμπώνει εδώ. Εδώ έχει αυτή εδώ την πατεντούλα που μπαίνει εδώ μέσα ο σωλήνας, εφάπτεται και ασφαλίζει με αυτό. Και αν θες να το έχεις ας πούμε μόνο για μικρές επιφάνειες βάζεις αυτό. Αν θες να κάνεις πατώματα, κουμπώνεις και εδώ πέρα, αυτό εφαρμόζει μια χαρά και κατευθείαν έγινε σκούπα. Τώρα το άλλο πολύ θετικό είναι αυτό εδώ. Καλώδιο 7 μέτρων. 7 μέτρα είναι πάρα πολλά παιδιά. Τώρα το μειονέκτημα ποιο είναι? Το μειονέκτημα είναι ότι επειδή είναι σκουπάκι και έχει μεγάλο όγκο εδώ σε αυτό το επίπεδο, ότι δεν μπαίνει κάτω από έπιπλα, κάτω από χαμηλά κρεβάτια, δεν είναι ευέλικτο δηλαδή σε δύσκολες περιπτώσεις, σε δύσκολα σημεία. Αυτό είναι το αρνητικό του. Είναι πολύ εύκολο στην αποθήκευση γιατί μπορείς να το βάζεις σε μια γωνία και όπως βλέπετε και εδώ στέκεται ας πούμε, το βάζεις σε μια γωνία, το αφήνεις εκεί και όλα κομπλέ. Και πραγματικά πέρα από το κομμάτι του σπιτιού, εμένα μου έκανε τρομερή εντύπωση γιατί πλέον καθαρίζω το αυτοκίνητο με αυτό το σκουπάκι. Είναι πάρα πολύ καλό σε αυτό, τραβάει τα πάντα πολύ εύκολα, οπότε είναι πάρα πολύ πρακτικό για τον καθένα μας. Όπως είπαμε, η τιμή του είναι κάτω από τα 30 ευρώ, νομίζω κάνει 28 και κάτι. Ας την ακούσουμε και λίγο, γιατί μου αρέσει, δεν το περιμένεις και ακούγεται διαθέσιμη στο Scrooge, μπορείς να τη βρεις και να την τζιμπήσεις. Μέχρι τότε, σίγια!